Είσαι ένα τρυφερό μπουμπούκι που φοβάμαι να αγγίξω, μήπως και δεν ανθίσει. Είσαι ένας άγγελος που με τα διαμαντένια φτερά και τα λαμπερά του μάτια φωτίζει τη ζωή μου. Είσαι η άνοιξη και το καλοκαίρι. Ο πεντακάθαρος ουρανός πάνω από την καταγάλανη θάλασσα. Πόνος η μνήμη. Εσύ η φυγή. Εσύ. Η ευτυχία μου. Όλοι. Μακάρι να ήσουν εδώ ή να ήμουν εγώ εκεί. Ή να ήμασταν μαζί κάπου αλλού. Ή να ήμασταν μαζί παντού. Ή απλά να ήμασταν μαζί. Μα διάλεξες άλλο δρόμο. Και είναι τα χείλη μου. Και είναι σαν τα χάδια σου. Σαν τα φιλιά σου, σαν τα λόγια σου. Σαν τη φυγή σου. Ξάφνου χάθηκε στα παγωμένα νερά του Αιγαίου. Μια για πάντα. Παλεύω να σε συγχωρήσω. Καλημέρα. Πού ήσουνα? Γυρνούσα. Μόνη σου? Πού γύρναγες? Τι θα πει ο κόσμος? Στη θάλασσα ήμουνα. Στη θάλασσα. Όλα τα κορίτσια μαζεύονται σπίτια τους και εσύ... Τι είναι πια στη θάλασσα? Τίποτα πια. Μόνο νερό. Πήγαινε να πλύνεις το πρόσωπό σου. Θα έρθει ο πατέρας σου για φαΐ. Μη σε δεις αυτά τα χάλια. Ζαλίζομαι. Κορίτσι μου, τι έχεις? Τι έπαθες? Τι έχεις? Τίποτα, μάνα, τίποτα. Είσαι έγκυος? Είσαι έγκυος? Πότε? Ποιος? Τι θα κάνουμε? Πες μου, ποιος? Δεν έχει σημασία, έφυγε. Έφυγε! Έφυγε. Και τι θα πούμε του πατέρα σου? Χριστέ μου, την ντροπή. Μην πεις τίποτα στον πατέρα, σε παρακαλώ. Μην του πω. Δεν θα δει. Δεν θα καταλάβει. Ο κόσμος. Η γειτονιά. Ένα νησί ολόκληρο θα μας πιάσει στο στόμα του και μετά δεν μας ξεπλένει ούτε... Δεν ήξερες τι έκανες. Και αυτός που σε ξεμιάλισε πού είναι? Πώς άφησε έτσι πίσω? Δεν φταίει αυτός, δεν ήξερε. Είναι εκείνος που σε είδα να γυρνάς. Που το είπαν του πατέρα σου και εσύ ταρνιώσου. Δεν έχει σημασία τώρα. Εγώ τι θα κάνω τώρα, μου λες? Τι θα πω? Τίποτα, θα τα διορθώσω όλα μόνη μου.
Είσαι μόνη σου τώρα. Από εδώ και ύστερα να τα βγάλεις πέρα μόνη σου.